πρώτος ομιλητής της βραδιάς, ο κύριος Γιώργος Γιαννόπουλος. Ο κύριος Γιώργος Γιαννόπουλος είναι ακαδημαϊκός, διεπιστεύω μέλος της Ακαδημίας Αθηνών και διευθυντής του Ινστιτούτου Βιώσιμης Ανάπτυξης και Δικτύων Μεταφορών του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, του οποίου είναι αντιπρόεδρος. Μέχρι το 2010 ήταν καθηγητής κοινωνιακής τεχνικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Έχει κάνει τις αρχικές του σπουδές στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, πολιτικός μηχανικός, και στη συνέχεια μεταπτυχιακές σπουδές και διδακτορικό στο Imperial College του Πανεπιστημίου του Λονδίνου. Ο κ. Γιαννόπουλος είναι μια διεθνώς αναγνωρισμένη ακαδημική προσωπικότητα στον χώρο της έρευνας των μεταφορών. Σήμερα είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Συμμαχίας για την Έρευνα των Μεταφορών, που είναι ο οργανισμός δευτεροβάθμιας εκπροσώπησης των μεγαλύτερων πρωτοβάθμιων φορέων οργάνωσης της ευρωπαϊκής έρευνας στον τομέα των μεταφορών. Πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Διάσκεψης Ινστιτούτων Μεταφορών και πρόεδρος της Επιτροπής Διεθνών Δράσεων του Συμβουλίου για την Έρευνα των Μεταφορών της Αμερικανικής Ακαδημίας Επιστημών. Έχει δημοσιεύσει πάνω από 200 επιστημονικές εργασίες, μονογραφίες και άρθρα, καθώς επίσης έχει συγγράψει και 10 βιβλία, εκ των οποίων τα δύο στα αγγλικά. Έχει βραβευθεί με πολλά διεθνή βραβεία και διακρίσεις, μεταξύ των οποίων το βραβείο διακεκριμένης διεθνούς δραστηριότητας του Αμερικανικού Οργανισμού Transportation Research Board της Αμερικανικής Ακαδημίας Επιστημών, το Δίκτυο Πανεπιστημίου Μαύρης Θάλασσας, το Πανεπιστήμιο Kingston του Λονδίνου, το οποίο είναι επίτιμος διδάκτορ, και άλλα. Παρακαλώ τον κύριο Γιαννόπουλο. Καλησπέρα σας. Θα τα τσιπήσω αυτό λιγάκι. Ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή και πρέπει να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. Μου ζητήθηκε να μιλήσω πρώτος. Δεν ξέρω, ακούγομαι καλά ή πολύ δυνατά. Είναι καλά. Μου ζητήθηκε να μιλήσω πρώτος γιατί είχα την τιμή να είμαι ο επίσημος ομιλητής στο διαπεριφερειακό συνέδριο των Rotary, των δύο περιφερειών Rotary της Ελλάδος, στην Καλαμάτα τον Μάιο. Και το θέμα το οποίο είχα επιλέξει να αναπτύξω τότε ήταν η συμβολή του τριγώνου της γνώσης στην ειρήνη και την ανάπτυξη. Βασικά η ομιλία μου ήταν για την συμβολή του τριγώνου της γνώσης στην ανάπτυξη, γιατί όταν έχουμε ανάπτυξη έχουμε και ειρήνη. Όπως πολύ επίκαιρα θα μπορούσε να σημειώσει κάποιος στην περίοδο που ζούμε. Καταρχήν, να πω τι ακριβώς είναι το τρίγωνο της γνώσης και τι εννοούμε με αυτό. Είναι το τρίπτυχο έρευνα, εκπαίδευση και καινοτομία. Τα δύο πρώτα, έρευνα και εκπαίδευση, είναι κάτι το οποίο είναι, νομίζω, εύκολα κατανοητό. Η εκπαίδευση είναι η εκπαίδευση σε όλες τις βαθμίδες της. Η έρευνα είναι αυτό το οποίο κάνουμε προσπαθώντας να ανακαλύψουμε κόσμους άγνωστους σε όλα τα πεδία των επιστημών και που δημιουργούμε από την έρευνα αυτή πρωτογενή προϊόντα, τα οποία μπορεί να είναι εφαρμόσιμα ή όχι. Μπορεί να είναι, όπως λέμε, προϊόντα βασικής έρευνας ή εφαρμοσμένης έρευνας, αλλά δεν πάβουν να είναι ερευνητικά προϊόντα. Η δε καινοτομία είναι ακριβώς η εφαρμογή της έρευνας στην πράξη. Είναι η μετατροπή, αν θέλετε, των προϊόντων της έρευνας σε προϊόντα που βγαίνουν στην αγορά και που επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Μάλιστα, με έναν πολύ επιτυχημένο ορισμό κάποιου συναδέλφου που άκουσα πρόσφατα, καινοτομικό δεν είναι ένα προϊόν παρά μόνο όταν το ζητήσει η αγορά και θέλει να πληρώσει γι' αυτό. Με αυτό λοιπόν τον ορισμό στην αρχή θέλησα να δώσω το στίγμα της σημερινής συνάντησης με την έννοια ότι μιλάμε για έρευνα και καινοτομία και εξωστρέφεια, αλλάζοντας την επιχειρηματικότητα, δηλαδή θα εντοπιστούμε κυρίως στο πώς τα ερευνητικά προϊόντα μπορούν να μεταπηδήσουν στην αγορά ή, αν θέλετε, πώς η αγορά μπορεί να εκμεταλλευτεί τα προϊόντα της έρευνας
και να δημιουργήσει από αυτά προστιθέμενη αξία η οποία θα δώσει την ανταγωνιστικότητα, την ανταγωνιστική, αν θέλετε, πρωτιά που χρειάζονται τα προϊόντα μας. Γιατί ας μην γελιόμαστε, στη χώρα μας το ακούμε πολύ συχνά αυτό και από πολύ επίσημα χείλη, ότι έρευνα, καινοτομία, ακούτε πάρα πολύ για τα κονδύλια που θα δοθούν και που δεν δίνονται ποτέ, βέβαια, δυστυχώς, για την εκπαίδευση, την έρευνα και την καινοτομία και που αυτά θα μας βγάλουν από την ύφεση. Αλλά παραμένει μια βασική αρχή ότι μπορούμε πράγματι μέσα από την καινοτομία να δημιουργήσουμε ανάπτυξη και να βοηθήσουμε μια οικονομία σαν τη δική μας σε καιρούς ύφεσης. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μόνο δημιουργώντας προστιθέμενη αξία και ποιότητα στα προϊόντα μας, τα οποία δημιουργούμε. Και δυστυχώς εδώ θα πρέπει να πω ότι αυτό είναι μια αμφίδρομη σχέση. Είναι μια σχέση που δεν αρκεί μόνο η προσπάθεια του ερευνητικού κόσμου, χρειάζεται και η προσπάθεια του επιχειρηματικού κόσμου να έρθει και να ενδιαφερθεί και να ζήσει και να χρειαστεί και βεβαίως να επενδύσει ορισμένα πράγματα στην έρευνα για να δημιουργήσει καινοτομικά προϊόντα. Πράγμα που δυστυχώς μέχρι σήμερα στη χώρα μας δεν το έχουμε δει. Προτιμούμε να βλέπουμε επιχειρήσεις μας να αγοράζουν καινοτομία από το εξωτερικό και να την αγοράζουν έτοιμη, τη στιγμή που δίπλα μας, εδώ στην Ελλάδα, δημιουργείται τέτοια καινοτομία παγκοσμίου πρωτιάς. Και αυτή την καινοτομία παγκοσμίου πρωτιάς την έχουμε και εδώ δίπλα μας στην Δράμα. Και έρχομαι λίγο πιο κοντά εδώ, στη Θεσσαλονίκη, στο ΕΚΕΤΑ, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, το οποίο και εγώ και ο κύριος Κωνσταντόπουλος, ο πρόεδρος που θα μιλήσει αμέσως μετά από μένα, και ο κύριος Κακαράς, επίσης είμαστε στενά συνδεδεμένοι και το εκπροσωπούμε χρόνια τώρα. Είναι ένας φορέας που δημιουργεί πρωτοποριακή έρευνα παγκοσμίου επίπεδου. Με πολλά βραβεία, με αναγνωρίσεις διεθνώς και το οποίο είναι εδώ και προσφέρεται να δώσει στην ελληνική επιχειρηματικότητα αν θέλετε αυτή την ειδοποιώ διαφορά που θα μπορούσε να τη διακρίνει από κάποιον ανταγωνιστή διεθνώς. Άκουσα σήμερα το πρωί στην πολύ ωραία ξενάγηση που μας έκανε το Rotary εδώ της Δράμας και το οποίο θα ήθελα και προσωπικά να ευχαριστήσω για την πολύ ωραία υποδοχή και φιλοξενία του. Άκουσα ένα φοβερό, αν θέλετε, ότι τα μάρμαρα φεύγουν από εδώ σε μπλοκ και πάνε στην Κίνα και από την Κίνα έρχονται πίσω στην Ελλάδα σαν πλακίδια σε χαμηλότερη τιμή από ό,τι θα παρήγονται στην Ελλάδα. Αν αυτό είναι αλήθεια, δεν έχω λόγο να το αμφισβητώ. Τι σημαίνει για μας? Πώς μπορούμε να αντιστρατευτούμε ένα τέτοιο ανταγωνιστή? Θα έλεγα ότι μέσα από την έρευνα και την καινοτομία μπορούμε και πράγματι υπάρχουν τέτοιες διέξοδοι να δημιουργήσουμε αυτού του είδους τα προϊόντα τα οποία θα μπορούσαν να βγουν έξω και να έχουν αυτή την ειδοποιώ διαφορά που θα υπερνικήσει τη διαφορά της τιμής που δεν μπορούμε να νικήσουμε αλλιώς. Γιατί η μισθή μας βεβαίως είναι και θέλουμε να είναι αυτή που πρέπει να είναι. Τελειώνω για να μην μακρηγορήσω ερχόμενος λίγο στο αντικείμενο το δικό μου. Για το ΕΚΕΤΑ θα σας μιλήσει ο πρόεδρος ο κ. Κωνσταντόπουλος και θα ακούσετε και τι κάνουμε εκεί πέρα. Αυτό το πράγμα με τον κλίφο πέρα πρέπει να πω και θα με επιτρέψω να το αστάρω έτσι. Λίγο στον τομέα το δικό μου. Εγώ είμαι συγκοινωνιολόγος. Είμαι στον τομέα των μεταφορών και συγκοινωνιών, όπως η Ακαδημία Σοφάτου, η Επιστήμη των Μεταφορών και Συγκοινωνιών. Και θα ήθελα να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα, γιατί θα ακούσετε και άλλα παραδείγματα, πώς η έρευνα που κάνουμε μπορεί να μετατραπεί σε ένα καινοτομικό προϊόν. Και αυτό είναι η περίφημη πλοηγή που όλοι χρησιμοποιούμε πλέον, είτε στο τηλέφωνο είτε στο αυτοκίνητο, για να βρούμε την διαδρομή μας για ένα σημείο ενδιαφέροντος, τη συντομότερη διαδρομή, την οποία η κοινή πλοηγή, οι περισσότεροι αυτοί που έχουμε, την βρίσκουν με βάση την απόσταση στο δίκτυο. Εμείς δημιουργήσαμε έναν αλγόριθμο, και αυτό βέβαια ισχύει για μεγάλες πόλεις, όπως είναι η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, αλλά έχει τη σημασία του, όπου λαμβάνεις υπόψη κυκλοφοριακές συνθήκες και μπορείς να προβλέψεις τις κυκλοφοριακές συνθήκες στο επόμενο τέταρτο ή 27,5 ώρα και με βάση τις κυκλοφοριακές
συνθήκες και οι συνθήκες και τους χρόνους διαδρομής που θα υπάρχουν. Και όπως ίσως ξέρετε, αν δεν ξέρετε, σας το λέω ότι υπάρχει και πληροφόρηση για τα προβληματικά σημεία στο δίκτυο, ατυχήματα, έργα που γίνονται κλπ. Μαζί με αυτή την πληροφορία να δημιουργηθούν οι διαδρομές οι οποίες έχουν το συντομότερο χρόνο και όχι τη συντομότερη απόσταση. Αυτή λοιπόν η ιδέα, ένας αλγόριθμος του ουσία, ένα σετ αλγορίθμων που αναπτύξαμε εμείς εκεί στο ΕΚΕΤΑ σαν ερευνητικό προϊόν, μετατράπηκε σε καινοτομικό προϊόν και χρησιμοποιήθηκε σε προηγούς της εταιρείας MLS. Κάναμε τη διαφήμιση, δεν έχει σημασία, η οποία τους χρησιμοποιεί σαν MLS Destinator στην Αθήνα μόνο, γιατί εκεί έχουμε τα στοιχεία και τα δεδομένα, αλλά θέλω να σας πω πως ένα ερευνητικό προϊόν, υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα που θα μπορούσαμε να πούμε. Το μήνυμα και εκεί κλείνω. Πρέπει και η επιχειρηματική κοινότητα να έρθει μπροστά εμάς. Πρέπει να δείτε το τι παράγεται σε εμάς. Σε συναντήσεις σαν και αυτές, εμείς λέμε και προσπαθούμε να το κάνουμε κατανοητό, αλλά ίσως να μην αρκεί. Έτσι, χρειάζεται και η αντίστροφη κίνηση, την οποία η ελληνική επιχειρηματική κοινότητα πρέπει να αποκτήσει και να έχει εμπιστοσύνη στα ελληνικά χέρια. Σας ευχαριστώ πολύ.